Ακόμα τριγυρίζεις στο ίδιο σημείο. Ακόμα σε κρατάει εγκλωβισμένος αυτός ο φαύλος κύκλος που κάνεις και δεν μπορείς να βγεις. Ακόμα σε κρατάει μακριά από αυτό που θέλεις οικονομικά, ερωτικά, επαγγελματικά, κοινωνικά κτλ. Ακόμα προσπαθείς και δεν βγαίνει. Αν έχεις την διάθεση να αλλάξεις όλο αυτό και να απολαύσεις τη ζωή σου, σου έχω σχεδιάσει ένα σεμινάριο που λέγεται «Κάνε την επιθυμία σου πραγματικότητα», που θα γίνει για τρίτη φορά μέσω Zoom για να μπορείς να συμμετέχεις αν είσαι μακριά. Μέσα σε αυτό το σεμινάριο θα μοιραστώ μαζί σου για ένα ολόκληρο μήνα για να μπορέσω να σου παρακολουθήσω καθημερινά και να μην σε αφήνω μέχρι και να πετύχεις αυτό που θέλεις, να σε βάλω στο σωστό δρόμο. Θα μοιραστώ μαζί σου γνώσεις, πρακτικές ασκήσεις και εμπειρία 20 χρόνια περίπου. Και σου μιλάει έναν άνθρωπο που ξεκίνησε από το 0, όχι 0, από -2. Και ταυτόχρονα υπάρχει και άλλο ένα σεμινάριο για να συμμετέχει και το σώμα. Για να γίνει μια ουσιαστική αλλαγή χρειάζεται και το σώμα μας να συμμετέχει μαζί μας. Το δεύτερο σεμινάριο λέγεται «Ο χαμένος θησαυρός, η μαγεία της αναπνοής» που γίνεται για δεύτερη φορά, που θα είναι και αυτό για ένα ολόκληρο μήνα. Αν θέλεις μπορείς να συμμετέχεις και στα δύο που έχουν μια πολύ καλή έκπτωση, ή αν συμμετέχεις ξεχωριστά πάλι έχει μια πολύ καλή τιμή, επειδή πραγματικά μέσα μου θέλω να σε βοηθήσω, θέλω να σε κρατήσω από το χέρι και να σου τραβήξω να βγεις από εκεί, γιατί πιστεύω ότι υπάρχει κάτι έξω από αυτό που σκέφτεσαι, έξω από αυτό που νιώθεις, κάτι πολύ όμορφο, κάτι πολύ ξεχωριστό, σε περιμένει να τα απολαύσεις. Η ζωή είναι πολύ μικρή να μένεις, να τριγυρίζεις στον ίδιο φαυλοκύκλο. Αν θέλεις πραγματικά βοήθεια, σε περιμένω να δηλώσεις συμμετοχή και να κάνεις μαζί μας αυτό το υπέροχο ταξίδι.